Πάμε. Φώτης Δούμας, Athens Throwdown, 2025, 18 μείον κατηγορία. Τρεις μπάρες. Ένα 20. Φωτή, φέρε 2 μισάρια εδώ, έχουμε κάνει λάθος. Φέρε 2 μισάρι φέρε. Εδώ. Πρώτη μπάρα 15 κιλά. Μετά για τα κράστερ 5 10 10 και 5 50 κιλά. Πάλι θέση. Έτοιμος. Σε 10 5 2 1 έφυγες. 1 2 ανέπνε 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ωραία 25 δεύτερα 13 14 15 16 17 18 19 20 Καλές ανάσες Φωτή. Ένα λεπτό είσαι. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 25 άλλες 10 1 40 31 πάτα καλά 32 μπράβο 33 34 35 μπράβο 36 37 μπράβο Φωτή 38 39 40 28 1 όπως πάει Φώτη, μην αγχώνεσαι αγάπη, πάμε 2-15
Πάμε 5-5 Φώτη. 2. Φου 3. 4. Μπράβο. 5. Μπράβο. 6. 7. 8. 9. 10. Ωραία. Μπράβο Φώτη. 2.50. Πάμε πεντάρες, μικρές και μπαίνε γρήγορα Φώτη. Πεντάρες και μπαίνε γρήγορα. 11. 12. 13. 14. 15. 5. 4. 3. 2. Πάμε. 16. 17. 18. Μπράβο ρε Φώτη. 19. Μπράβο αγάπη μου. 20. Ωραία, πέτα. Και 3-3 Φώτη αν χρειαστεί. Δεν πειράζει. 3-3. 20. ...21... 22, μπράβο ρε Φωτή. 23, μπράβο. 24, 25, μπράβο αντράκι μου. 26, αυτό είναι ρε. Μπράβο ρε Φωτή. 4-0-2. Μπράβο Φώτη. 27, 28, 29, 30, μπράβο Φώτη. 31, 32, μπράβο εκεί. 4,5. 4-4 Φώτη. Μπράβο αντράκι μου, μπράβο αντράκι μου, πάμε. 33, πρόσεχε. 34, κλείδωσε. 35. 4,50. Πάμε 3-2, 3-2. 36, 37, κλείδωσε. 38. Μπράβο. 2 ακόμα. 39, πόδια, πόδια. 40, ωραία. 5-15. Τίναξε χέρια, πάμε. 5, 4, έφυγες. 1, 2, 3, πάμε. 4, 5, μία, πάμε, μία. Πάμε Φώτη, μία. 6, 7, μία. 6 λεπτά. 8, μπράβο, έτσι, εκεί. 9, μπράβο. Έτσι πήγαινε, πάμε. 10, μπράβο. 11, ναι. 6,5 λεπτά, πάμε. 12, μπράβο Φώτη. 13. 14. 15, ναι. Γρήγορα γυρίσματα. 16, γρήγορα. 17, μπράβο ρε Φώτη. 18, 7 λεπτά. 19, 20. 21, μπράβο Φώτη.
22. 23. 7.40 Φωτή. 24. Αυτό είναι Αντράκη μου, μπράβο. 25. 26. 27. Μπράβο Φωτή. 2 λεπτά. 28. 29. 30. Πάμε ξανά και ξανά αυτό. 29. Πάμε. 30. 31. 8,5 λεπτά. 32. 33. 34. Μην αγχώνεσαι Φώτη, μην αγχώνεσαι. 35. 36. 37. 9-10 είσαι. 38. 39. 40. Ξεκουράσου. Φώτη τώρα είναι στο 9,5, δεν προλαβαίνεις να πάρεις rest. Στο 10 θα πούμε για thrusters. Εντάξει. Μπράβο Αντράκη μου. Πάρεις ανάσταση σου. Πολλά ποτέ. Δέκα 42 σε Φωτή. 4 λεπτά έχουμε ακόμα. Έχω πάει και μια μισή ώρα το πρωί. Γύρνα από εδώ Φωτή. Φωτή, Φωτή. Απ' την άλλη πήγαινε. Πόδια. Κάτσε. Μπράβο. Ρε Θοδωρή, του βάζεις λίγο κιλά. Βάζουμε 2,5 Φώτη. Νομίζω και 10 και 10 καλά θα είμαι. Θα πω 60. 60. Βάλε του 5-5. Δεν φαντάζεσαι. 11.50 Φώτη. Πάρε καλό rest. Μπράβο άντρα. Απ' την άλλη πήγαινε. Δυνατά πόδια έτσι, μην το φρενάρεις, παπά και φύγε. Πάμε. Κάτσε, κάτσε. Πόδια. Μείνε. Μπράβο, πέτα. Αυτό, μπράβο. Πάμε
61 μισό. 61 μισό, πάμε. 1,25. Τα μικρά βάλω. Είσαι στα 12,45, Φώτη. 1,25, Ναι. Φώτη, μην το... και φύγε, μην το φρενάρει, μην σταματάς. 2 λεπτά έχεις ακόμα. Όταν είσαι έτοιμος. Όταν πάει 1,5 λεπτά. 13-10 είσαι. Ότι με το που κάτσεις σήκω κατευθείαν. Ψηλά το βλέμμα, μην κοιτάξεις κάτω. 13,5-1,5 λεπτό έχεις ακόμα. Ψηλά το βλέμμα, ψηλά, πάμε. Και πόδια εγώ, πάμε. Κάτσε, πόδια. Σήκω. Πάμε. Πέτα. Ξεκουράσου. Κουράσου, θα το πάρεις πάλι. Ξεκουράσου. Εδώ θα πούμε, δεν έχει άλλη, μια τελευταία ακόμα. Πάρε όσο πιο πολύ ρες γίνεται. Ξεκουράσου. 14 λεπτά. Θα πούμε σε 1 λεπτό σχεδόν θα πούμε, εντάξει. Πόσο είναι? 14 λεπτά. 1 λεπτό ακόμα έχει. Να μπει στο μισό. Στο 20 λεπτό. Άσο ξεκουραστεί, δεν θα προλάβει να κάνει και να το κάνει, δεν προλαβαίνει άλλο. Και 15 δεν θέλω να αφήσουμε, δεν προλαβαίνει άλλη κι αλλιώς. Όσο πιο πολύ ξεκουραστεί. Ξεκουράσου πάρα να. Όσο ανεβαίνει, Φώτη, ανεβάζει την ταχύτητα και πάτε καλά το πέλμα κάτω, 14-20 είμαστε. Σε 25 δεύτερα μπαίνουμε. Κοίτα, ο κόλλος παπ και έφυγε. Και εγώ να τα έξω. 14,5, μία προσπάθεια έχεις. Στο 50 θα μπούμε. Στο 50. 14-50 θα πεις. Δεν σε νοιάζει, από τη στιγμή που θα την τραβήξεις, δεν σε νοιάζει. Σε 10 δεύτερα, Φώτη. Μεγάλη ανάσα, πάμε αγάπη μου, έλα. Σε 5. Όταν είσαι έτοιμος μπαίνεις, πάμε, δυνατά πόδια, δυνατά. Κάτσε, σπρώξε. Πάμε. Α, δεν πειράζει, πέτατη. Πάει. Έλα να μετρήσουμε. Θα βγάλουμε. Ναι. Αυτά δεν τα κάναμε. Κάναμε τα 60. Αυτό το κάναμε. Κάναμε αυτό. Βγάλει το αυτό. Βγάλει το. Βγάλει το πεντάρι. Έτσι. Το άλλο μην το βγάλεις, εντάξει. Και 10. 10. Έμενε. Το πεντάρι. Έμενε. Πεντάρι. 10. Φέρε και το μέτρο μια, να το δούμε. Ξαναμετράμε. Και πώς το σταματάμε. Αυτό. Το stop, ναι.